ότι εάν ομιγέννητο έλθει μια παρομοία ανάγκη, εμείς θέλουμε να σας υποδεχθεί με τα πάσης αδελφικής αγάπης, θεωρούνται σας ως γνησίους ημών συμπατριώτας, δια να συναποθάνομεν ή να συνελευθερωθόμεν. Μετά την αναχώρηση των οικογενειών, οι σπετσιώτες επιβιβάζονται στα πλοία τους. Μόνο ο Χατζηγιάννης Μέξ δεν θέλει να εγκαταλείψει τον τόπο του. Μένει στο νησί με 60 περίπου άνδρες που δίνουν όρκο να πολεμήσουν μέχρι θανάτου για την πατρίδα τους και αν χρειαστεί να σκοτώσουν τον πρώτο λιποτάκτη, ακόμα και αν είναι αδελφός τους. Αυγούστου, ο κυβερνήτης Δημήτριος Λάμπρου Ηλεονίδας ειδοποίησε τους συμπατριώτες του ότι ο τουρκοαιγυπτιακός στόλος πλέει με πορεία προς το μυρτό πέλαγος. Και πράγματι, το πρωί της 8ης Σεπτεμβρίου του 1822, τη μέρα της εορτής των γενεθλίων της Θεοτόκου, ο εχθρικός στόλος φάνηκε απειλητικός ανατολικά των Σπετσών. Αν είχε σκοπό να επισιτήσει μόνο τον Ναύπλιο, θα έπλεε δυτικότερα μεταξύ των Σπετσών και των Πελοποννησιακών ακτών. Πυκνό κινητό δάσος σχηματίζουν τα υψίστια πλοία τους, που αρχίζουν να κανονιοβολούν δεξιά και αριστερά. Από το φανάρι που βρίσκεται το κανονιοστάσιο των Σπετσών τους έρχεται η απάντηση στις βολές τους. Όταν ο ναύαρχος Μιαόλης βλέπει ότι ο τουρκοαιγυπτιακός στόλος πλέει με πορεία το στενό ανάμεσα στο νησί και την απέναντι ερμιονική παραλία, υψώνει σχήμα να τον ακολουθήσουν όλα τα καράβια στο μυχό του αργολικού. Εκπυρσοκροτούν συνέχεια 5 ώρες. Όλα γύρω είναι σκοτεινά. Πυκνό σύννεφο καπνού σκεπάζει τα πάντα. Σεισμός γης ακούγεται και εκρήξεις αρμένων στη θάλασσα, μαζί με φωνές, θρήνους και παρορμήσεις.